Και εκεί θα μπορεί κάποιος ο οποίος έχει βρει τη λύση μέσω του site να γράψει και την εμπειρία του, ώστε κάποιος άλλος που θα μπει μέσα και πιθανόν να αντιμετωπίζει παρόμοιο πρόβλημα να δει πώς ο προηγούμενος επισκέπτης το αντιμετώπισε και πώς ναι, γιατί το έλυσε. Σε όλα τα στάδια δόμησης μέσα στο φόρουμ, τα προβλήματα που βάζει ο κάθε ένας άνθρωπος καταγράφονται και μένουν σαν αρχείο. Δηλαδή, έχουμε απαντήσει πάνω από 1.500 με 2.000 ερωτήσεις μέχρι σήμερα, έτσι ώστε και πολλοί άνθρωποι που είχαν ένα παρόμοιο πρόβλημα είδαν τη λύση από κάποιον προηγούμενο που έγραψε το πρόβλημά του και του απαντήσαμε και πραγματικά του δόθηκε η λύση και την εφάρμοσε και ο επόμενος και πάει λέγοντας. Γι' αυτό και το γραπτό που λένε μένει, έτσι ακριβώς είναι και στο ίντερνετ και στο home.dominica.gr. Κύριε Κοντόπουλε, πόσα άτομα χρειάζονται για να τρέξουν όλο αυτό το πρόγραμμα? Θα σας φανεί περίεργο, αλλά υπάρχουν 5 άτομα. 5 άτομα. Τα οποία πόσες ώρες πρέπει να είναι πάνω από έναν υπολογιστή? Αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση πραγματικά. Η αλήθεια είναι, αν λάβω από τον εαυτό μου, που πραγματικά είμαι με έναν υπολογιστή στην τσέπη, γιατί αλλιώς δεν γίνεται διαφορετικά, νομίζω ότι οι ώρες που καταναλώνουμε είναι πάνω από 12 με 14 ώρες ημερησίως. Πάρα πολλές. Ναι, είναι πάρα πολλές, γιατί πρέπει να προλάβουμε την έγκυρη ενημέρωση που είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για μας. Παράδειγμα, ό,τι εξαγγελίες βγαίνουν από τα διάφορα υπουργεία όσον αφορά το θέμα της δόμησης και της κατοικίας, είμαστε οι πρώτοι που καθημερινά θα βάλουμε νέα πάνω σε αυτό, οπότε η ειδησιογραφική ενημέρωση μας τρώει ένα πολύ μεγάλο χρόνο. Μετά από εκεί πέρα είναι οι ερωτήσεις που υπάρχουν μέσα στο κομικά. Σωστά, οι οποίες και χρήζουν άμεσης απάντησης. Ακριβώς. Και ένα ακόμα καινούριο κομμάτι τώρα που έχουμε ξεκινήσει είναι το ραδιόφωνο, το ιντερνετικό ραδιόφωνο. Για μιλήστε μας λίγο για αυτήν την προσπάθεια. Πόσος καιρός είναι που έχει ξεκινήσει αυτό? Είναι περίπου γύρω στους 2 με 3 μήνες. Έχουν γίνει ήδη κάποιες ζωντανές εκπομπές όσον αφορά το θέμα πάλι της δόμησης και της κατοικίας. Είναι εξειδικευμένο ραδιόφωνο. Δηλαδή, οι συνεντεύξεις που έχουμε και εμείς στο ραδιόφωνο μας είναι σε ό,τι έχει σχέση πάλι με το σπίτι και τη δόμηση. Η ίδια φιλοσοφία. Η ίδια φιλοσοφία. Και επίσης έχουμε προχωρήσει σε ένα στάδιο τις ερωτήσεις που έχουμε στο φόρουμ να τις απαντάμε και μέσω ραδιοφώνου. Έτσι ώστε να καλύπτουμε και ένα ακόμα φάσμα ανθρώπου που μπαίνει μέσα στο dominica.gr και ακούει ραδιόφωνο. Και βέβαια εντάξει, υπάρχει και η ψυχαγωγία που είναι το σημαντικό κομμάτι που το χρειαζόμαστε και εμείς οι ίδιοι. Δηλαδή. Βέβαια, άλλη μόνο όλα αυτά πρέπει να παντρεύονται για να υπάρχει ένα αποτέλεσμα. Αυτός είναι ο σκοπός μας, να κάνουμε ένα πάντρεμα σε όλα τα κομμάτια, έτσι ώστε οποιοσδήποτε χρήσης ή επαγγελματίας να μπορούμε να τον καλύπτουμε στα πάντα. Δηλαδή, για να ανακεφαλαιώσω, υπάρχει η ενημέρωση, υπάρχουν ιδέες σε λύσεις, υπάρχει το φόρουμ, υπάρχει το ραδιόφωνο που καλύπτουμε όσο μπορούμε και ιντερνετικά, δηλαδή δίνουμε κάποιες λύσεις ζωντανά. Και εκτός αυτού έχουμε φτιάξει και ένα καινοτομικό e-shop που μπορεί οποιαδήποτε εταιρεία με μια πολύ μικρή χρέωση να προβάλλει τα προϊόντα της ή ακόμα και να τα πουλήσει μέσα από το dominica.gr. Πολύ ενδιαφέρον να ακούγεται όλο αυτό. Βέβαια, έχει να κάνει, όπως είπαμε, με δόμηση, με υλικά, με διακόσμηση, επαγγελματικά πάνω στη δόμηση. Όταν λέμε προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιος, μιλάμε από τα πιο σοβαρά, δηλαδή, και όταν εννοώ πιο σοβαρά, από τα θεμέλια που μπορεί να χτίσει κάτι, μέχρι τα απλά οικιακά που μπορεί να αντιμετωπίζει ηλεκτρολογικά, υδραυλικά ή οτιδήποτε άλλα προβλήματα, και θα μπορούσε ίσως μέσω της σελίδας σας να βρει κάποιον τεχνικό στην περιοχή του, ο οποίος θα μπορούσε να τον εξυπηρετήσει άμεσα, γιατί ξέρετε στις μέρες μας είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις ανθρώπους υδραυλικούς, ηλεκτρολόγους για τέτοια μικρό προβλήματα, να τους βρεις έγκαιρα για να σου λύσουν, για να λυθεί το πρόβλημά σου. Υπάρχει ζήτηση δηλαδή αυτό. Υπάρχει. Καταρχήν δεν ανέφερα ότι έχουμε 2 επαγγελματικούς καταλόγους και τους έχουμε χωρίσει σε 2 επαγγελματικούς καταλόγους για να είναι πιο εύχριστοι. Έχουμε περίπου 4.000 εγγεγραμμένους επαγγελματίες, έτσι ώστε άσχετα με τη λύση, σαφώς δίνουμε λύση από το πιο σύγχρονο, από το πιο σύγχρονο πρόβλημα που μπορεί να το βρει κανένας,
Έτσι μου έρχεται στο μυαλό, σας αναφέρω επιγραμματικά, ένας μου ζήτησε να κάνει μια προέκταση μπαλκονιού και με ρωτούσε τι σίδερα να βάλω και τι πετά και οτιδήποτε. Που εδώ βέβαια μπορούμε να εξυπηρετήσουμε και να δώσουμε λύσεις ως ένα σημείο. Γιατί καλός ή κακός πρέπει το πρόβλημα να το βλέπει ζωντανά. Σαφέστατα υπάρχει η εμπειρία από τη δικιά μας την πλευρά, έτσι ώστε να αντιλαμβανόμαστε πάνω κάτω το τι ζητάει ο καθένας. Και γι' αυτό και έχουμε και πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα στο site. Το θέμα είναι ότι πρέπει να βρεθεί μετά από εκεί πέρα ένας τεχνίτης, ο οποίος θα πάει και θα εστιαστεί πάνω στο πρόβλημα του καθενός ιδιώτη που έχει το πρόβλημα που αντιμετωπίζει, έτσι ώστε να προτείνει και ο ίδιος το τι ακριβώς θέλει. Και εκεί πιθανόν να επισυνάψετε και κάποιους σχετικούς νόμους οι οποίοι ενημερώνουν τον άνθρωπο αυτόν αν μπορεί να το κάνει ή όχι, αν στέκει βάσει του νόμου ή εν πάση περιπτώσει αν παρανομήσει πώς θα το πληρώσει. Ακριβώς, υπάρχουν και πολλοί άνθρωποι που παρόλο που έχουν προσλάβει κάποιο τεχνίτη και έχουν κάνει κάποια δουλειά, είτε είναι ευχαριστημένοι είτε δεν είναι ευχαριστημένοι, πάλι απευθύνονται σε εμάς για να ρωτήσουν και να τους εξηγήσουμε πώς γίνεται ακόμα και η δουλειά του τεχνίτη. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη ενημέρωση. Όποιος χρήστης μπαίνει μέσα μπορεί να κάτσει να διαβάσει με τις ώρες, μην πούμε τις μέρες καλύτερα, γιατί το υλικό είναι πάρα πολύ πλούσιο. Πάρα πολύ. Και συνεχώς ανανεώνεται καθημερινά. Καθημερινά. Άρα λοιπόν όποιος θέλει να ενημερωθεί σε θέματα δομικών που περιλαμβάνει εξοπλισμό κατοικίας, διακόσμηση, λύσεις, ιδέες και όλα αυτά που είπαμε, μια ευρεία γκάμα, μπορεί να μπει στην σελίδα σας www.domika.gr για να ενημερωθεί για τα πάντα, να εκφράσει τις απορίες του, τα ερωτήματα που έχει, να λάβει απαντήσεις και να ενημερωθεί γύρω από όλη αυτήν την ενότητα. Ακριβώς, και είναι πάρα πολύ μεγάλη ενότητα. Πραγματικά όποιος μπει μέσα στο domika.gr θα δει ότι υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που λίγο πολύ όλους μας έχουν απασχολήσει. Γι' αυτό και είναι και το domika.gr. Κύριε Κοντόπουλε, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ που τα είπαμε και ελπίζω πολύ σύντομα να ξαναμιλήσουμε και να έχουμε νεότερα όσον αφορά τον τομέα αυτό και γιατί όχι και μια πιθανή συνεργασία. Γιατί όχι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, λοιπόν, μαγικά γράμματα www.domika.gr, εκεί μπορείτε να ενημερωθείτε σε ό,τι αφορά τη δόμηση και το σπίτι σας. Ας περάσουμε τώρα στη Μαρία και το Μανώλη να δούμε τι άλλο έχουν να μας πούν.